Είναι μετοχές αξιόγραφα και τέτοια έχουν όλα τα κράτη. Χρήμα, οπουδήποτε έχει χρήμα το κράτος, την Τράπεζα της Ελλάδος, παραδείγματος χάρη. Όλες οι πηγές του εθνικού πλούτου, δηλαδή υπόγειες, υποθαλάσσιες πηγές, επίγειες. Επίσης, τόποι οι οποίοι είναι αξιοποιήσιμοι και αποτελούν πηγή πλούτου, όπως είναι δρυμή, όπως είναι ιδιαίτερου φυσικού κάλους περιοχές, νησιά, παραλίες κτλ. Του δημοσίου, ή ακόμη και αρχαιολογικοί χώροι, διότι έχουμε παραιτηθεί και από αυτή την προστασία μέσα στον όρο της εθνικής κυριαρχίας. Υπάρχει και μια δεύτερη παράγραφος, η οποία λέει και από κάθε άλλη ασυλία, διότι οι αρχαιολογικοί χώροι παγκοσμίως προστατεύονται και από τα συντάγματα και από την UNESCO, από τον οργανισμό. Εμείς έχουμε παραιτηθεί έτσι, με αυτόν τον τρόπο μπορεί να αναλάβουν, παραδείγματος χάρη, την αξιοποίηση αρχαιολογικών χώρων, όπως είναι η Βεργίνα, όπως είναι το Δίον, όπως είναι η Κνωσός, η Δελφή, η Ακρόπολης κτλ. Να αναλάβουν την αξιοποίηση, δηλαδή. Και να την πάρουν, ναι. Προσοδοφόρες. Ναι. Αυτό είναι. Η δέσμευση σημαίνει ότι είτε κάνουν κατάσχεση και το παίρνουν κατά κυριότητα, είτε κάνουν την αξιοποίηση του για 100 χρόνια. Να πάρουν τον αρχαιολογικό. Βεβαίως, όπως κάθε δανειστής, βέβαια. Εκείνο που θα ήταν λογικό ήταν ότι από τη στιγμή που μας δίνουν ένα δάνειο να δεσμευτούν ορισμένα κίνητα τα οποία δεν είχαν σχέση με εθνική κυριαρχία ή με πολιτισμό ή με, που δεν είναι μνημεία, και εκεί πράγματι όπως κάθε ένας που δανείζεται δίνει μια διασφάλιση. Εδώ όμως δεσμεύτηκε ολόκληρη η εθνική περιουσία. Αυτό και είναι πρωτόφανη. Δηλαδή αυτή η χώρα, ό,τι έχει, το φυσικό εθνικό πλούτο, τα πάντα. Όλα είναι δεσμευμένα. Όλα είναι δεσμευμένα. Και αυτά καταγράφονται ρητά. Αυτά καταγράφονται ρητά. Είναι το άρθρο 4, το άρθρο 4 της Σύμβασης της Δανειακής. Ήθελα να ρωτήσω ότι μέχρι τη Δανειακή Σύμβαση αυτή, το υπόλοιπο χρέος που είχε η χώρα, γύρω στα 300 δισεκατομμύρια μέχρι τότε, υπήγετο στα ελληνικά δικαστήρια, εάν η χώρα δυνατούσε να καταβάλει τις υποχρεώσεις της προς τους τρίτους δανειστές. Ναι, θα έρθουμε όμως εκεί. Θα έρθουμε στα ελληνικά δικαστήρια. Είναι. Ενώ τώρα πήγε στο αγγλικό δίκαιο. Ναι, είναι. Εάν θέλετε να. Αυτό είναι το αργότερο το θέμα. Αφήστε με να σας. Ναι. Λοιπόν, αυτό τώρα, οι όροι δύο αυτοί, τι σημαίνουν. Σημαίνουν ότι οι δανειστές μας έχουν κατά προτεραιότητα οποιοδήποτε δανειστή, είτε του παρελθόντος είτε του μέλλοντος, το δικαίωμα να μπουν στην αξιοποίηση ή στην αγορά αυτής της περιουσίας. Χωρίς να μπορεί να πει όχι η Ελλάδα. Δεν θα έρθουν ασφαλώς να κατάσχουν κατά κυριότητα την Ακρόπολη ή τη Βεργίνα ενδεχομένως. Ούτε θα έρθουν να πάρουν πολεμικά πλοία. Έχει σημασία όμως ότι την έχουν τη δυνατότητα. Την έχουν. Δεν ασκήσουν ποτέ. Βεβαίως την έχουν. Αλλά δεν θα κάνουν αυτό. Θα κάνουν παραδείγματος χάρη οργανισμούς, ό,τι έκαναν στον τρίτο και κάνουν στον τρίτο κόσμο. Θα κάνουν εταιρείες, τις οποίες θα ελέγχουν και θα πάρουν την αξιοποίηση όλων αυτών των περιουσιακών στοιχείων ή του πετρελαίου κάτω από το Αιγαίο ή των αερίων, τον ελληνικό πλούτο, το χρυσό στην περιοχή του Πάικον κτλ. Όλο αυτό μπορεί να πάρουν την αξιοποίηση για 100 χρόνια, όπως κάνουν. Και όλα τα χρήματα δεν θα έρχονται, τίποτα δεν θα έρχεται στο ελληνικό κράτος. Θα πηγαίνει κατευθείαν στους δανειστές. Αυτό σημαίνει αυτό το πράγμα. Και σημαίνει και κάτι ακόμη, ότι με αυτόν τον τρόπο εντασσόμαστε σε ένα πολιτικό μπλοκ. Αυτή είναι η πολιτική συνέπεια, δηλαδή των δανειστών μας. Δεν μπορούμε να διαπραγματευτούμε με καμία άλλη χώρα, τίποτα. Δεν μπορούμε να πάμε να ζητήσουμε, παραδείγματος χάρη, χρήματα ή να πούμε σε μια εταιρεία κινέζικη, κορεάτικη ή ρωσική, έλα να σου δώσω μια περιοχή να το αξιοποιήσεις και να μου δίνεις τόσα. Διότι θα πρέπει να εγκρίνουν οι δανειστές. Γιατί τα χρήματα θα πάνε εκεί, δεν θα έρθουν σε εμάς. Όχι μόνο από εταιρεία του εξωτερικού, αλλά και από χώρα του εξωτερικού δεν μπορούμε να αντλήσουμε. Βέβαια, ασφαλώς δεν μπορούμε να αντλήσουμε δάνειο, διότι πρέπει να δώσουμε κάποια διασφάλιση. Σε κάθε χώρα, όταν παίρνει ένα δάνειο, δίνει μια διασφάλιση. Δεν μπορούμε να τη δώσουμε αυτή τη διασφάλιση, γιατί η Ελλάδα ολόκληρη είναι υποθηκευμένη. Είναι υποθηκευμένη, ακριβώς. Δεν έχουμε τίποτα να δώσουμε. Και επομένως, πέρα από ότι η Ελλάδα είναι υποθηκευμένη, η μη δυνατότητα να αντλήσουμε δάνειο από άλλη πηγή
μας δυσκολεύει ακόμα περισσότερο, γιατί ακριβώς. Κάποια στιγμή στο μέλλον μπορεί να βρίσκαμε, για παράδειγμα, από την Κίνα κάποια δισεκατομμύρια και να μπορούσαμε να φύγουμε γρήγορα. Ακριβώς. Ακριβώς. Όχι. Ή θα μπορούσαμε. Ακριβώς. Ή θα μπορούσαμε, παραδείγματος χάρη, να έχουμε δεσμευμένο ένα μέρος της περιουσίας μας, τα χρήματα που θα με την αξιοποίηση να πήγαιναν στους δανειστές και να εξοφλούσαμε το δάνειο, αλλά να είχαμε και περιουσιακά στοιχεία τα οποία θα αξιοποιούσαμε και να παίρνει το κράτος για τον ελληνικό λαό. Αυτή τη δυνατότητα δεν την έχουμε. Επομένως, δεν μπορούμε να έχουμε από τις πηγές εθνικού πλούτου έσοδα σήμερα. Σε ό,τι αφορά το άλλο. Τώρα, και υπάρχει και επίσης και ένας τρίτος όρος που λέει ότι οι δανειστές μας, εάν συμφωνήσουν, μπορούν να μεταβιβάσουν αυτά τα δικαιώματα σε οποιοδήποτε τρίτο. Είτε σε χώρα, στην Τουρκία, παραδείγματος χάρη, ή στα Σκόπια ή δεν ξέρω πού. Και να έχουν οι τρίτες χώρες απαίτηση από εμάς. Ναι, ναι, και να έχουν αυτά τα δικαιώματα που λέω που έχουν οι δανειστές, να τα έχουν αυτοί. Λοιπόν, είναι πλήρης υποθήκευση της αυτά Ελλάδας. Αυτά είναι φοβερά που ακούμε, ναι, ναι. Που όλο αυτό το χρονικό διάστημα. Ναι. Κάντε μας και μια, δώστε μας μια εξήγηση για αυτή την υπαγωγή πλέον στο αγγλικό δίκαιο. Ναι, λοιπόν, πέραν όμως από, από αυτούς τους όρους, οι οποίοι είναι πρωτοφανείς, σας λέω, σε δανειακές συμβάσεις στον κόσμο, έχει και πολλές άλλες, πολλούς άλλους όρους οι οποίοι εξευτελίζουν κυριολεκτικά τη χώρα. Ένας από αυτούς είναι ότι μας υπάγουν στο συμβάσεις αυτές στο αγγλικό δίκαιο, ενώ θα μπορούσαν να μας υπαγάγουν σε ένα είτε στο ελληνικό, όπως ήταν μέχρι τώρα. Ναι, είτε ακόμη και σε ένα της Ευρωζώνης, ας πούμε γερμανικό. Ενώ, γιατί η Αγγλία δεν έχει καμία σχέση με την Ευρωζώνη. Και μας φάνε σε μια τρίτη χώρα. Γιατί το κάνουμε αυτό. Αυτό είναι και το πιο αυστηρό δίκαιο αυτής της κλίμακας για την ενδιαφέρουσα συμβάσεις. Είναι το πιο παράνομο δίκαιο. Το δίκαιο το αγγλικό μπορεί να περιλάβει μέσα πολλές παρανομίες οι οποίες δεν είναι δεκτές στο υπηρετικό δίκαιο. Υπάρχουν πάρα πολλές μέσα διατάξεις. Δύσκολα μπορεί κανείς να βρει διάταξη, για να μην πω καθόλου, διάταξη στις συμβάσεις αυτές. Να βρει μια διάταξη η οποία να είναι σύμφωνη με το συνταγματικό δίκαιο, σύμφωνη με το ευρωπαϊκό δίκαιο ή σύμφωνη με το διεθνές δίκαιο. Είναι ολόκληρο το σώμα των τριών συμβάσεων, ολόκληρο είναι παράνομο. Υπαχθήκαμε δηλαδή στο πιο σκληρό, στο πιο στιγμό δίκαιο. Ναι, όχι μόνο σκληρό, αλλά και παράνομο. Δεν επιτρέπεται, παραδείγματος χάρη, να δεσμευθεί η εθνική κυριαρχία. Δεν επιτρέπεται να δεσμευθεί ολόκληρη. Δεν το επιτρέπει το δίκαιο. Το διεθνές. Κύριε Κασιμάτη, νομικά μπορεί η Ελλάδα στο μέλλον να προσπαθήσει να απεμπλοκιστεί αυτό το μήνυμα. Ναι, αλλά να πάμε πρώτα στο δεύτερο πλήρως. Ναι, ναι. Υπάρχει όμως και το άλλο πρόβλημα με τις συμβάσεις αυτές. Είναι ότι δεν πέρασαν να επικυρωθούν από την Βουλή. Και έπρεπε να επικυρωθούν από τα 3/5 του όλου αριθμού αυτών των βουλευτών. Δηλαδή από 180. Καθιστάται συνταγματικό το ελληνικό. Λοιπόν, οι συμβάσεις αυτές και λόγω αυτή παρεκάμφθη η Βουλή και λόγω του ότι περιέχουν αυτούς τους όρους που είναι παράνομοι, είναι αντίθετοι με το διεθνές δίκαιο, με το ευρωπαϊκό δίκαιο και με το Σύνταγμα, είναι άκυρες και ανυπόστατες. Όμως εφαρμόζονται. Αυτές εφαρμόζονται. Και έτσι η Ελλάδα σήμερα βρίσκεται υπό κατοχή. Είναι κάτω από μια εξουσία παράνομη. Η Τρόικα, παραδείγματος χάρη, επειδή οι συμβάσεις είναι άκυρες που προβλέπουν την αρμοδιότητα της Τρόικα να έρχεται να ελέγχει, είναι παράνομη. Και γι' αυτό και οι δικηγορικοί σύλλογοι πολύ σωστά είπαν ότι δεν συζητάμε με την Τρόικα, διότι είναι παράνομη. Οπότε επανέρχομαι στο προηγούμενο ερώτημα και θέλω να σας ρωτήσω εάν νομικά μπορούμε να επικοινωνιστούμε ή μόνο πολιτικά γίνεται αυτό. Όχι. Ναι, χρειάζεται ένα πολιτικό. Νομικά μπορούμε. Προβλέπει η ίδια η σύμβαση ότι μπορούμε να θέσουμε το ζήτημα νομιμότητας στο δικαστήριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αλλά η κυβέρνηση. Ναι. Αλλά και δεν υπάρχει αμφιβολία ότι θα είναι υπέρ μας. Δεν μπορεί και δεν θα μας αφήσουν να πάμε στο δικαστήριο. Διότι δεν θέλει η Ευρώπη να δείξει ότι παραβιάζει αυτές τις αρχές που είναι ευρωπαϊκές αρχές. Γι' αυτό και παραδείγματος χάρη η Ρουμανία και η Λετωνία που ακύρωσαν τα δικαστήριά τους τις περικοπές που είχε επιβάλει το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο το δέχτηκε. Σέβομαι. Δεν τολμούν να πούνε ότι θα επιβάλλουμε, διότι αλλιώς
είναι σαν να λένε στους λαούς τους ότι είμαστε πλέον ένα νέο φαινόμενο Χίτλερ.